Γεια χαρά, τι θα δούμε σήμερα μαζί εδώ? Θα δουλέψουμε πάνω σε ένα κομμάτι από το κόνσεπτ μιας μικρού μήκους ταινίας που σχεδιάζω να κάνω. Είναι ουσιαστικά ένα rebrand μιας ταινίας μικρής που είχα κάνει πριν αρκετό καιρό και έχει αρχαιοελληνικό θέμα και λίγο thriller. Μπορώ να σας δείξω κιόλας ότι έχω κάνει και μια προκαταρκτική δουλειά σε αρκετούς από τους βασικούς χαρακτήρες. Εδώ κάποια πράγματα με 3 από τους χαρακτήρες που θα πρωταγωνιστήσουν. Εδώ ένας από αυτούς πάλι σε παιδική ηλικία που παίζει, που έχει σημασία. Δεν έχω κάνει ακόμα τον πιο φοβερό, ας το πούμε έτσι, χαρακτήρα. Θέλει μια μελέτη και αυτός. Γενικά όμως, να τα ξαναδούμε αυτά, έχει γίνει μελέτη σε ό,τι αφορά, ας πούμε, την ενδυματολογία. Τα έχουμε ξαναπεί, νομίζω ότι έχει σημασία σε τέτοια θέματα να είμαστε όσο πιο κοντά γίνεται ή θέλουμε. Αυτό, ας πούμε, παρότι δεν είναι ένα πραγματικό, ένα ιστορικό θέμα και είναι κάτι που πάει σε είναι ένα story, τέλος πάντων, μυθοπλασίας, καλό είναι για να είσαι ακριβώς και κοντά στο θέμα αυτό και στην χρονική του συγκυρία, να είσαι όσο πιο κοντά μπορείς στο κομμάτι το ενδυματολογικό. Ας πούμε, βλέπουμε εδώ, ο ένας χαρακτήρας λέγεται Διοκλής. Εδώ είναι σαν παιδί και εδώ είναι σαν μεγάλος. Βλέπετε ότι φοράει αυτό το ρούχο που ονομάζεται εξομής, είναι έξω όμως και το φορούσαν κυρίως άνδρες που ήταν χειρόνακτες, που σημαίνει και εδώ, ας πούμε, τον εμφανίζω έτσι, γιατί είναι παιδί από εργατική, ας το πούμε έτσι, οικογένεια, σε αντίθεση με κάποιους άλλους από τους χαρακτήρες. Εδώ δουλεύω μια από τις πρώτες σκηνές, ίσως και την πρώτη σκηνή, και είναι σε μια συνοικία στην Αθήνα, ας το πούμε έτσι, ή μια φανταστική Αθήνα τέλος πάντων, και πάμε σε μια περίοδο που επικρατεί το υποδάμιο σχέδιο, όπως λέμε, στην αρχιτεκτονική της πόλεως και της δόμησης της πόλης της Αθήνας και του Πειραιά όμως, που είχαν όλα ένα συγκεκριμένο σχήμα, τα σπίτια, η δομή, διέφεραν όμως ως προς το μέγεθος. Ας πούμε, αυτό εδώ το σπίτι, το οποίο είναι το σπίτι ενός από τους χαρακτήρες που μας ενδιαφέρει στην ιστορία, είναι ένα σπίτι πιο πλούσιου ανθρώπου, γιατί έχει εδώ κάποιους εξωτερικούς χώρους. Ο ένας είναι το κατάστημα, έχει κάποια διακοσμητικά στοιχεία που δεν έχει, ας πούμε, το διπλανό σπίτι που είναι πιο φτωχικό και έχει και λιγότερους εσωτερικούς χώρους, γι' αυτό μπαίνει και προς τα μέσα. Αυτός είναι ένας τοίχος που εμποδίζει το ένα σπίτι ή κάποια αδιάκριτα μάτια γενικά να κοιτάνε προς το άλλο σπίτι, και αυτό μπορεί να τραβήξει και λίγο παραπέρα, ή εδώ μπορεί να κάνουμε κάποια άλλη μορφή οικημάτων και τα λοιπά. Μπορεί και από εδώ, ας πούμε, αναλόγως πώς έχω σκεφτεί το πλάνο. Μάλλον δεν θα πάει ακριβώς έτσι, αλλά σας δίνω τη γενική εικόνα. Προσπαθώ δηλαδή να μείνω όσο πιο κοντά μπορώ στο ιστορικό του κομμάτι και να κρατήσω μία πιστευτή, ας το πούμε έτσι, αντίληψη για το όλο θέμα. Εδώ, ας πούμε, βλέπετε από πάνω έχει το σήμα του Ερμή, που σημαίνει ότι είναι έμπορος. Εδώ έχω βάλει, χωρίς να είμαι απόλυτα σίγουρος αν υπάρχει, αλλά εδώ δίνω μια ελευθερία στον εαυτό μου, ένα ένδυμα, ότι δηλαδή είναι έμπορος ρούχων, ας το πούμε έτσι. Οπότε, αυτό που θα κάνω τώρα είναι να συνεχίσω να δουλεύω σε αυτό το κομμάτι του concept, το οποίο θα δουλευτεί σε μια πρώτη φάση με υδατοχρώματα και με ξυλομπογιές, αλλά λογικά θα περάσω και κάποια φίλτρα ψηφιακά μετά.
Τώρα εδώ σε αυτό το κομμάτι θα μπορούσα να βάλω και κάποιους χαρακτήρες, κάποια σκίτσα πολύ γενικά, δεν θα είναι δε και καλά οπωσδήποτε χαρακτήρες που θα παίξουν κάποιον ιδιαίτερο ρόλο, οπότε θα μπορούσε να είναι και λίγο σε στυλ παραγωγής άνιμε εδώ, να έχω κάποιους στατικούς χαρακτήρες να κάνουν να έχουν κάποιες πολύ απλές κινήσεις και μάλιστα ίσως καν όχι όλοι εξ αυτών. Κάποιοι να είναι δηλαδή στατικοί και απλώς εδώ να έχω ας πούμε έναν από τους κύριους χαρακτήρες που να παρακολουθεί τι γίνεται εδώ. Και ουσιαστικά μιλάμε για τον Διοκλή σε παιδική ηλικία να παρακολουθεί εδώ, τι θα παρακολουθεί, μία οχικηδεία, τον αποχαιρετισμό ας πούμε έτσι στον νεκρό, και θα το αφήσω εδώ, δεν θα πω κάτι παραπάνω για το story. Από εκεί έπειτα μπορώ να συμπληρώσω φυσικά εδώ στον δρόμο κάποια πράγματα, ουσιαστικά απλώς να δείξω ότι είναι ένας δρόμος με κάποια στοιχεία, χώμα, κάποιες πέτρες ίσως κτλ. Και ουσιαστικά με αυτόν τον τρόπο θα μπορέσω να καλύψω το πρώτο, ας το πούμε έτσι, πλάνο ή ένα από τα πρώτα πλάνα της σειράς. Δηλαδή αυτό το κόνσεπτ μπορεί να μεταφερθεί, αφού ολοκληρώσω φυσικά εδώ ας πούμε θα είναι ο Παρθενώνας, για να φαίνεται, για να δίνει και πιο εύκολα ας πούμε το σημείο, την πόλη στην οποία εκτιλήσεται ό,τι εκτιλήσεται. Αφού φτιάξω λοιπόν και αυτό το σημείο, θα μπορέσω να το αξιοποιήσω ουσιαστικά για την ταινία πέρα από κόνσεπτ. Και στο επόμενο στάδιο θα περάσουμε στα χρώματα. Προχωράμε σιγά σιγά στον χρωματισμό και αυτό που θα κάνω εδώ είναι ένας πολύ ελαφρύς πορτοκαλί χρωματισμός, γιατί θέλω να βάλω το σκηνικό ας πούμε κοντά στη δύση του ηλίου, οπότε σε όλο το κομμάτι σχεδόν θα προσθέσω υδατοχρώματα, θα αφήσω μια εξαίρεση μόνο σε ένα μέρος του τυχίσματος. Επίσης θα σβήσω το περίγραμμα εδώ για τον ήλιο, απλώς θα θυμάμαι ότι εδώ θα είναι ο ήλιος. Θα αφήσω λοιπόν απλώς ένα κομμάτι που δεν θέλω να περάσω με υδατοχρώματα. Στο κάτω μέρος, όπως επίσης και τον Παρθενώνα, μάλλον θα τον αφήσω, κυρίως σε ένα μεγάλο βαθμό τέλος πάντων θα τον αφήσω χωρίς χρώμα. Θα αφήσω όμως ένα μεγάλο κομμάτι στο ας πούμε κάτω μέρος των τυχών όλων αυτών των σπιτιών χωρίς να περάσω υδατοχρώματα. Θα το περάσω φυσικά θα είναι wet on wet, ώστε να είναι όσο το δυνατό πιο χαλαρό το πορτοκαλί. Δεν θέλω να σφίξει πάρα πολύ, γιατί μετά θα πέσουν από πάνω διάφορα χρώματα. Θέλω όμως να δώσει αυτό, την ατμόσφαιρα της δύσης. Και με το πινέλο αρχίζουμε. Και όσο διαπιστώνω ότι δεν αρκεί το νερό, τόσο θα βάζω περισσότερο ακόμα νερό.
για να σπάει το πορτοκαλί, να μην είναι βαρύ. Σε αυτό το σημείο ίσως να το κάνω λίγο πιο έντονο σε αυτή τη γωνία, γιατί σκηνοθετικά θέλω να δώσω την οδηγία ότι εδώ είναι πιο σκοτεινά τα πράγματα. Δεν είναι μόνο λόγω της κηδείας, είναι και άλλα πράγματα που θα πρέπει να μας προβληματίσουν. Οπότε μπορώ να δώσω λίγο παραπάνω χρώμα, ακόμα και εκεί που είπα ότι δεν θα δώσω χρώμα. Εν τω μεταξύ τελείωσε η μπαταρία και εγώ νομίζω ότι σας έδειχνα ποια διαδικασία ακολουθώ. Έχω φτιάξει με γραδάρισμα πίσω τον ουρανό και λίγο και τον ήλιο, τον οποίο μετά θα τον ξανασβήσω, γιατί πάρα πολύ απλά θέλω να έχει το στεφάνι του φωτεινό, ας το πούμε έτσι. Το καλό με ό,τι λάθη και να έχουν γίνει είναι ότι αφενός από πάνω μετά θα περάσουμε ξυλομπογιές, κάποια κομμάτια, σύνορα θα γίνει και η ψηφιακή επεξεργασία σε ένα βαθμό. Μέχρι στιγμής δηλαδή αυτά που θέλουμε τα σημεία τα έχουμε και απλώς θα προχωρήσουμε σε διορθώσεις κτλ. Πάμε να κάνουμε λίγη δουλίτσα στα κεραμίδια. Περνάω σιγά σιγά και τα ξύλινα σημεία και επειδή είμαι στο κύριο σπίτι, εκεί που εκτιλήσεται η δράση σε αυτό το κομμάτι, κάνω κάποιες διαφοροποιήσεις εδώ, δηλαδή που είναι το σήμα του καταστήματος, εδώ που βρίσκεται το κηρύκκιο, το σήμα του σπιτιού, ας το πούμε έτσι, και τα διακοσμητικά αυτά εδώ ξύλα, έχω κάνει μίξη χρωμάτων για να φτιάξω διαφορετικό ξύλο, ενώ στις δύο πόρτες θα χρησιμοποιήσω απλό σκέτο καφέ. Άλλωστε δεν ξεχνώ ότι στο τέλος θα χρησιμοποιήσω και μαρκαδοράκια για τα περιγράμματα, αλλά και ξυλομπογιές για να προσθέσω λεπτομέρειες και να συμπληρώσω πράγματα, σκιές, σκιάσεις και οτιδήποτε άλλο χρειάζομαι. Απλώς θυμάμαι ότι σε αυτό το σημείο θα είναι πιο σκοτεινά τα πράγματα, που είναι το κύριο μέρος δράσης σε αυτή την σκηνή. Οπότε βασικό κομμάτι του concept εδώ είναι ακριβώς να αποδώσω το σκοτεινό αυτό πράγμα. Στο ενδιάμεσο έχω κάνει και μία έρευνα για τα νεκρικά έθιμα, ώστε να δω κυρίως πώς θα απεικονίσω το νεκρό πάνω στο κρεβάτι, και θα το αφήσω εδώ αυτό το θέμα για να μην προχωρήσω και σε κάποια spoiler κατά λάθος. Δεν είναι εδώ σε αυτές τις σκηνές το κύριο θέμα, εδώ είναι τα εισαγωγικά, αλλά είναι απαραίτητα ακριβώς σαν εισαγωγικά, για να μπορέσουμε μετά να πιάσουμε το κύριο κομμάτι της ιστορίας. Και αυτό που μπορούμε να κάνουμε εδώ, σε αυτό το πλαίσιο, σε αυτό το κομμάτι, το εισαγωγικό, είναι να δώσουμε μια ατμόσφαιρα απειλητική, για να καταλάβει ο θεατής ότι κάτι δεν πάει καλά εδώ. Παίζω λίγο και με υφές στον δρόμο,
χωρίς μεγάλες όμως διαφοροποιήσεις χρωματικές σε σχέση με το βασικό χρώμα, που ας πούμε ότι είναι χώμα. Οπότε θα το απλώνω και θα υπάρχει και αρκετό νερό εδώ. Συν το ότι περισσότερα πράγματα μπορώ να προσθέσω με μολύβι, δηλαδή αν θέλω να βάλω κάποιες πέτρες να φαίνονται, μπορώ με τις ξυλομπογιές να το δείξω πολύ καλύτερα από ότι με ένα πινέλο εδώ. Και ακριβώς το τελευταίο κομμάτι που μπορώ να σας δείξω είναι αυτό. Θα βάλουμε τις σκιές σε αυτό εδώ το σημείο και θα παίξω με δύο χρώματα, ας πούμε το τοπικό χρώμα του χώματος και από πάνω το χρώμα που μου αρέσει περισσότερο για τις σκιές. Μπλε. Το μπλε θα παίξει, αυτό μπορώ να σας το πω από τώρα, παρότι δεν θα το δείτε σε αυτή τη φάση γιατί πρέπει να κλείσει το βίντεο, θα παίξει ας πούμε εδώ και στις σκιάσεις πάρα πολύ, για να φανούν ας πούμε οι όγκοι των τούβλων και των υπόλοιπων λίθων εδώ στα κτίσματα αυτά. Εδώ λοιπόν θα σταματήσουμε αυτό το βίντεο, θα σας ευχηθώ καλές γιορτές και την επόμενη φορά που θα δείτε κάτι παρόμοιο ελπίζω να είναι πια η ταινία ολοκληρωμένη.